θα τα βάλουμε στην κατάψυξη και θα τα πουλάμε λίγα-λίγα. Η μαμά είπε να βάζουμε και ένα φύλλο μαρούλι μέσα στα σάντουιτ. Καλά πες. Ολόκληρες γυναίκες τρέχουν πίσω από τον κάθε κύριο Παπαρόπουλο που κάνει συναυλίες. Δες και είναι χαζοκόριτσα. Α, εμένα δεν μου πέφτει λόγος. Αλλά Ναι. μόλις τη δεις θα τη μαγκώσεις από τα μαλλιά για να καταλάβει ποιος είναι άντρας. Ναι, αυτό θα κάνω. Η μαμά είπε να βάζουμε και ένα πολύ ψηλό κομμάτι ντομάτα. Τι είναι, Διονύση, ρώτησες? Ποιο πράγμα? Αν θα κάνει παιδί μαζί σου ή με τον Πίτερ Τάδε. Όχι, θα τη ρωτήσω, έχω καιρό. Ωραία. Η μαμά είπε να βάζουμε και λίγη μαγιονέζα στο πάνω μέρος και στο πάνω μέρος. Με ποιους έκανες παρέα στη Μύκονο, γιατί πολύ σπάει ο καρπός. Κάνα 2 φορές συνάντησα το Φιλιππίδη. Έλα, Παναγία μου, και τι είναι αυτό το πράγμα?